Φιλεράκι, τι κάνεις? Όλα καλά. Τι κάνεις? Καλά μωρέ, εδώ πέρα είμαστε στον δρόμο μαζί με τον Αντώνη. Α, με τον Αντώνη. Ναι. Είστε με το αμάξι. Με τα αμάξι είμαστε και τώρα άκου να σου πω, είδα κάτι μελίσια εδώ πέρα. Και ενδιαφέρεται να ασχοληθεί με τη μελισσοκομική. Α, μάλιστα. Σκέφτεται να ξεκινήσει μελισσοκομεία. Ενδιαφέρον. Ναι, θέλει να βγάλει ελαττόμελο και θυμάρι, τον ενδιαφέρει και απλώς δεν ξέρει τι σίτα να βάλει μπροστά στα μάτια να αγοράσει. Για να δούμε. Να μην του κάνουν τόμπανο οι μέλισσες με τα κεντριά εκεί πέρα, ξέρω εγώ. Α, ναι, κατάλαβα. Αν θέλει να ξεκινήσει κυρίως για ελαττόμενο και θυμαρίσιο μέλι, καλό θα είναι να στήσει τον εξοπλισμό του με τρόπο που να του δίνει ευελιξία και για μετακινήσεις, αν χρειαστεί. Κοίταξε, έχει ένα νταϊχάτσο αγροτικό τώρα, παλιό, του παππούτη είναι, και χωράει εκεί πέρα να βάλει 50 μελίσια για αρχή είναι καλά. Για να μπει και στα μάρκετ μέσα, να βγάλει κανένα λεφτό, κατάλαβα. Για να δούμε λίγο, για να δούμε. Κοίτα, 50 μελίσια για πρώτο ξεκίνημα είναι αρκετά πολλά. Πιο λογικό είναι να ξεκινήσει με 10 ή 20. Και τι να πάρει, 2 όροφα ή 3 όροφα? Για να δούμε λίγο. Κοίτα, αν στοχεύει να έχει 50 μελίσια στο μέλλον, μπορεί να πάρει και τριόροφες κυψέλες, αλλά όχι μόνη της με τα εξοικίασης, όχι όλα τα πατώματα από την αρχή. Συνήθως ξεκινάς με το βασικό θαλαμογόνο και προσθέτεις πατώματα. Να σε πω λίγο τώρα, πες και θα τα πάρει. Αν υπάρχει... Τη Βασίλισσα πώς την ξεχωρίζει τη Βασίλισσα? Τη Βασίλισσα πώς την ξεχωρίζει? Για να το ψάξουμε εδώ αυτό. Η Βασίλισσα ξεχωρίζει. Δεν φοράει κανένα στέμα τίποτα. Έχει λίγο μάτι στην αρχή. Είναι πιο μακριά από τις εργάτριες, με πιο λεπτή κοιλιά που ξεχωρίζει. Φοράει καμιά κορώνα στο κεφάλι, τίποτα να δει? Όχι, δεν φοράει κορώνα, δεν φοράει τίποτα. Κάνα Απλά καπέλο είναι έτσι με στέμα, τι πιο φοράει? μακριά. Και καμία φορά οι μέλισσες κάνουν κύκλο γύρω της όταν τη φροντίζουν. Χορεύουν δηλαδή, τι κύκλο κάνουν, καλαματιανό? Πολύ σωστά. Πολλοί μελισσοκόμοι και μαρκάρουν και με μια μικρή κουκίδα που στην πλάτη. Να σε πω τώρα, και ο Αντώνης έχει δει σε κάτι βίντεο στο YouTube ότι τις ραντίζουν εκεί με ένα καπνό. Τι είναι αυτό του φουγάρουν από θυμιατό, τι είναι αυτό? Θες να το δούμε λίγο αυτό, δείξε μου λίγο. Για δες το λίγο ρε φίλε, εσύ που ξέρεις, γιατί τώρα εδώ πέρα... Μάλλον ο καπνιστήρας που χρησιμοποιεί ο Αυτή είναι μελισσοκόμος. θυμία, μα έχει μέσα, τι έχει? Μέσα εκεί και είναι φυσικά υλικά όπως χόρτας, πευκοβελώνες, λινάτσα ή ειδικό καύσιμο. Ο Εσύ που καπνός τα είναι ξέρεις όλα αυτά, είσαι έμπειρος πολύ βλέπω, πιο άνετα. Είσαι έμπειρος εσύ πολύ.